23 Ιανουαρίου του 1867 η διακίνηση της Γαλλίας προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Την περίοδο εκείνη η Κρητική Επανάσταση διένυε τον 6ο μήνα της. Έως τότε, ο ισχυρότερος Ευρωπαίος υποστηρικτής της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ήταν η Μεγάλη Βρετανία. Βέβαια αυτό δεν σήμαινε ότι οι Βρετανοί ήταν φιλότουρκοι. Οι Βρετανοί είχαν εθνικό συμφέρον η Οθωμανική Αυτοκρατορία να παρέμενε ως είχε. Εάν η Οθωμανική Αυτοκρατορία διαλυόταν, η Μεγάλη Βρετανία θα έχανε τον αποκλειστικό έλεγχο των εμπορικών οδών προς την Άπο Ανατολή και κυρίως αυτών προς τις πλούσιες αποικίες των Ινδιών. Επιπλέον, σε λίγους μήνες θα ολοκληρωνόταν το κολοσιαίο έργο της διόρυγας του Σουέζ, που αποτελεί ένα από τα σπουδαιότερα έργα γεωστρατηγικής σημασίας έως σήμερα. Εάν λοιπόν η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχανε τον έλεγχο της Κρήτης, που η Κρήτη αποτελούσε ναύσταθμο των Βρετανών στην Ανατολική Μεσόγειο, η διόρυγα του Σουέζ θα έμενε αφύλακτη για τους ανταγωνιστές της Μεγάλης Βρετανίας. Οι ισχυρότεροι ανταγωνιστές της Μεγάλης Βρετανίας ήταν η Ρωσία και η Γαλλία. Εάν λοιπόν η Οθωμανική Αυτοκρατορία κατέρεε ή ακόμη και αν έχανε τα ευρωπαϊκά εδάφη της, τότε ο νούμερο 1 ανταγωνιστής της Μεγάλης Βρετανίας, δηλαδή η Ρωσία, θα αποκτούσε διέξοδο στην Μεσόγειο θάλασσα μέσω είτε των στενών του Βοσπόρου είτε των Βαλκανικών λιμανιών που βρίσκονταν στο Αιγαίο. Επομένως, εάν η Κρήτη ανεξαρτητοποιούνταν και μάλιστα με την υποστήριξη της Ρωσίας, τότε υπήρχε το ενδεχόμενο αυτή να μετατραπεί σε ρωσικό από βρετανικό ναύσταθμο. Στον αντίποδα, η Ρωσία που πάση θυσία επιζητούσε τη διέξοδό της από τη Μαύρη Θάλασσα στη Μεσόγειο, προσπάθησε να πετύχει το στόχο της αυτό με την εφαρμογή της πολιτικής του πανσλαβισμού. Αυτό το πολιτικό σχέδιο στηριζόταν στην προπαγάνδα περί κοινής θρησκείας των Σλάβων που διαβιούσαν στα Βαλκάνια. Στο πλαίσιο αυτής της πολιτικής, η Ρωσία αξιοποίησε ακόμη και την αγιορείτικη μονή του Αγίου Παντελεήμωνα, προσπαθώντας να δημιουργήσει εκεί ένα ρωσικό προπύργιο στο Αιγαίο. Ο απότερος σκοπός των Ρώσων ήταν η απόσπαση ολόκληρης της Χερσονήσου του Άθου σε περίπτωση μη ευόδοσης του σχεδίου ελέγχου των χριστιανικών πληθυσμών των Βαλκανίων. Την ίδια χρονική περίοδο, δύο νέες ευρωπαϊκές δυνάμεις εμφανίστηκαν στην διεθνή σκηνή που διεκδίκησαν το μερίδιό τους. Η πρώτη ήταν η Πρωσία, η οποία προσπάθησε να υποκαταστήσει το κενό που είχε δημιουργήσει η παρικμασμένη Αυστρο-Ουγγαρία και να κυριαρχήσει στην κεντρική Ευρώπη. Γενικότερα, οι Πρώσοι ένιωθαν ταπεινωμένοι από τις ήττες τους κατά τους Ναπολεόντιους πολέμους και συνάμα ήθελαν να ανακτήσουν όλα εκείνα τα γερμανικά εδάφη που είχαν είτε ανεξαρτητοποιηθεί είτε είχαν τεθεί υπό τη γαλλική σφαίρα επιρροής. Η δεύτερη νέα ευρωπαϊκή δύναμη που αναδείχθηκε εκείνη την περίοδο ήταν η Ιταλία. Αυτή θα διεκδικούσε το μερίδιό της στη Μεσόγειο θάλασσα και στις ακτές της Βορείου Αφρικής, ενώ προς τα βόρεια υπηρετικά θέλησε να εκμεταλλευτεί την φάση παρακμής που διένυε η Γαλλία. Όμως η άνοδος της Πρωσίας και της Ιταλίας σήμαινε μια ευθεία απειλή για τη Γαλλία. Ωστόσο στο Παρίσι έδρευε ένας κατώτερος των περιστάσεων μονάρχης, ο Ναπολέον ο Τρίτος. Αυτός έπεσε θύμα της ρωσικής πολιτικής. Ειδικότερα, ο Τσάρος Αλέξανδρος ο Δεύτερος, ο οποίος είχε προβλέψει τον επικείμενο κίνδυνο από την Πρωσία, θέλησε να προσετεριστεί τον Ναπολέοντα, ώστε η Πρωσία να στρέψει το βλέμμα της στη Δύση και να αφήσει την Ανατολή στα χέρια της Ρωσίας. Με το σκεπτικό αυτό, ο Τσάρος πρότεινε να υποστηρίξει τις γαλλικές διεκδικήσεις επί των εδαφών του Σάρ, της Ρινανίας και του Λουξεμβούργου, περιοχές που διεκδικούσε όμως και η Πρωσία. Το αντάλλαγμα θα ήταν η Γαλλία να υποστηρίξει πολιτικά τη Ρωσία επί του ανατολικού ζητήματος, δηλαδή να βοηθήσει στην υλοποίηση της πολιτικής του πανσλαβισμού. Στο πλαίσιο αυτής της πολιτικής εντάχθηκε και η Κρητική Επανάσταση. Θεωρητικά η Ρωσία τάχθηκε στο πλευρό των Κρητών επαναστατών, αφού έτσι αναζωπυρωνόταν το φλέγον ανατολικό ζήτημα.
Ως εκ τούτου, στο πλαίσιο της γαλλορωσικής συνεννόησης, η Γαλλία όφιλε να υποστηρίξει την Κρητική Επανάσταση, αφού αυτή χρησιμοποιήθηκε σαν αντιπερισπασμός για την αποδυνάμωση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, μια εξέλιξη που θα συνέφερε αποκλειστικά τη Ρωσία όσον αφορά τις μεγάλες δυνάμεις. Όταν λοιπόν ξέσπασε η Κρητική Επανάσταση, η Ρωσία υπενθύμησε στις υπόλοιπες μεγάλες δυνάμεις τις υποχρεώσεις τους προς τους χριστιανικούς πληθυσμούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, όπως αυτές απέρεαν από το πρωτόκολλο του 1830. Παρ' όλα αυτά, οι Ευρωπαίοι έπραξαν ουδέν επ' αυτού. Το Νοέμβριο του 1866 και μετά από το ολοκαύτωμα της Μονής Αρκαδίου στην Κρήτη, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Αλεξάνδρ Γκορτσάκοφ πρότεινε στον Γάλλο ομολογό του να υποστηρίξουν από κοινού την πρόταση για ένωση της Κρήτης με το ελληνικό κράτος. Με αυτόν τον τρόπο, σύμφωνα με τον Γκορτσάκοφ, θα καταλάγιαζε προσωρινά τουλάχιστον το ονειροπόλημα των Ελλήνων για τη μεγάλη ιδέα, όπως χαρακτηριστικά ανέφερε ο Γκορτσάκοφ, οπότε στο άμεσο μέλλον οι Έλληνες δεν θα διεκδικούσαν τα ηπειρωτικά εδάφη στα βόρεια σύνορά τους, δηλαδή από τη Θεσσαλία μέχρι τη Μακεδονία και τη Θράκη. Ως εκ τούτου, δεν θα κινδύνευε το σχέδιο του πανσλαβισμού, αφού οι Έλληνες δεν θα αξίωναν νέα εδάφη για ενσωμάτωση, ή και να τα αξίωναν, όλη η διεθνής κοινότητα δεν θα αποδεχόταν κάτι τέτοιο αμέσως μετά από την ενσωμάτωση της Κρήτης. Εν τω μεταξύ, η Μεγάλη Βρετανία, που παρακολουθούσε την ενίσχυση του γαλλορωσικού άξονα, δεν θέλησε να στραφεί άμεσα εναντίον αυτών των δύο μεγάλων δυνάμεων, αλλά προσπάθησε έμεσα να διαλύσει το σχέδιό τους. Αυτό σήμαινε ότι θα έπρεπε να αποδυναμωθεί το κοινό σημείο αναφοράς αυτών των δύο συμμάχων, το οποίο δεν ήταν άλλο από την Κρητική Επανάσταση. Έτσι λοιπόν η Βρετανική προπαγάνδα προσπάθησε εκ των έσω να ρηγματώσει τις δυνάμεις των επαναστατών. Ειδικότερα, ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών Κόμις Κλάρετον δημοσιοποίησε ότι προσφάτως οι ενοποιημένοι με το ελληνικό κράτος Επτανήσιοι ήταν ιδιαιτέρως δυσαρεστημένοι με την ένωση αυτή και ζητούσαν την εκ νέου ανεξαρτητοποίησή τους. Η δήλωση αυτή είχε ψήγματα αλήθειας, αλλά σε καμία περίπτωση δεν αντικατόπτριζε τη θέληση της συντριπτικής πλειοψηφίας των Επτανησίων. Οι δυσαρεστημένοι Επτανήσιοι ήταν μεμονωμένες περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα ο Μητροπολίτης Κεφαληνίας, ο οποίος έπαβε να έχει την απόλυτη εκκλησιαστική εξουσία στην περιφέρειά του, αφού πλέον θα υπαγόταν στην κεντρική εκκλησιαστική διοίκηση των Αθηνών. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι Βρετανοί θέλησαν να πλήξουν το ηθικό των Κρητών και να αποδυναμώσουν την επανάστασή τους, ούτως ώστε η Ρωσία να απολέσει το όπλο του αντιπερισπασμού και να μην κινδυνεύσει η ακεραιότητα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κάτι τέτοιο όμως οι Βρετανοί δεν το κατάφεραν, αφού η Κρητική Επανάσταση συνεχίστηκε με μεγαλύτερη ένταση έως το 1869. Στις 23 Ιανουαρίου του 1867 το Παρίσι έλαβε μια πρωτοβουλία που εξέπληξε τους πάντες. Όπως ήδη αναφέρθηκε, η Γαλλία έχει υποστηρίξει τη ρωσική πρόταση περί ένωσης της Κρήτης με το ελληνικό κράτος. Τώρα όμως προέβη σε κάτι ακόμα πιο τολμηρό. Επέδωσε μια διακίνηση στην Οθωμανική κυβέρνηση, ζητώντας, εκτός από την προσάρτηση της Κρήτης, την ένωση με το ελληνικό κράτος και της Θεσσαλίας και της Υπήρου. Συνάμα η γαλλική κυβέρνηση παρήχε εγγυήσεις στην Οθωμανική κυβέρνηση για την εξασφάλιση της κατά τα λοιπά κεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η πρόταση αυτή ξαφνιάσε τους πάντες και προκάλεσε δυσαρέσκεια στη Ρωσία, αφού τους χαλούσε τον όλον προαναφερθέντα σχεδιασμό της. Έτσι η Ρωσία απέτησε την παραχώρηση αυτονομίας στους Σλάβους της Βαλκανικής σε περίπτωση προσάρτησης της Θεσσαλίας και της Υπήρου με το ελληνικό κράτος. Φυσικά η Μεγάλη Βρετανία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία απέρριψαν δίχως δεύτερη σκέψη τη γαλλική διακίνηση, όπως και τις ρωσικές απαιτήσεις. Όσον αφορά την Κρήτη, σταδιακά η Βρετανική κυβέρνηση κατέστη λιγότερο εχθρική προς τους Κρήτες, αλλά σε καμία περίπτωση δεν υποστήριξε την αυτονομία ή την ένωση της Μεγαλονήσου με το ελληνικό κράτος. Όμως όσο το Λονδίνο υποστήριζε την Οθωμανική ακεραιότητα, τόσο οι ομότητες των Οθωμανών εις βάρος των Κρητών αυξάνονταν.
Όσον αφορά τη Γαλλία, η πολιτική του Παρισιού εκείνης της χρονικής περίοδου στόχευε στη σύσφυξη των σχέσεων με τη Ρωσία, ώστε ο Ναπολέον να έχει στο πλευρό του έναν ισχυρό σύμμαχο σε περίπτωση πολέμου με την Πρωσία. Σχετικά με την διακοίνωση της 23ης Ιανουαρίου, αυτή υπήρξε μια απόπειρα δημιουργίας νέων ζωνών επιρροής του Παρισιού στη Βαλκανική Χερσόνησο, αλλά στην πράξη δημιούργησε μια νέα αντιπαλότητα με τη Μεγάλη Βρετανία. Η λανθασμένη πολιτική της Γαλλίας ήταν ότι προσπάθησε να συμμαχίσει με τον Τσάρο, που ο Τσάρος δεν είχε κανένα ενδιαφέρον για την κεντρική Ευρώπη, ενώ αντιθέτως η Γαλλία ήρθε σε ρήξη με τη Μεγάλη Βρετανία, η οποία θα μπορούσε και θα είχε συμφέρον να αντιταχθεί στον προσικό επεκτατισμό. Τελικά, έως το τέλος του 1867, το Παρίσι άλλαξε στάση και επανήλθε στη σύμπλευση με την βρετανική πολιτική, αναφέροντας χαρακτηριστικά ο Ναπολέον ότι η διπλωματία είναι εμπόριο. Εκ του αποτελέσματος όμως, ο Γάλλος ηγεμόνας αποδείχθηκε κακός έμπορος, αφού δεν απέφυγε τον πόλεμο με την Πρωσία και τα εχθρικά στρατεύματα κυρίευσαν το Παρίσι το 1871.